Η λεπτομέρεια στη σχεδίαση των ZTAF411 και ZTAF421. Οι εκτυπωτές αυτοί είναι οι κορυφαίοι βιομηχανικοί εκτυπωτές της Zebra στη μεσαία κατηγορία και είναι έξυπνα σχεδιασμένοι ώστε να αποτελούν έναν τέλειο συνδυασμό χαρακτηριστικών και τιμής. Ακολουθούν οι 5 βασικότεροι λόγοι για τους οποίους ένας εκτυπωτής ZTAF4 είναι η ιδανική επιλογή για εσάς. Η ευκολία στη χρήση είχε πρωτεύοντα ρόλο στη σχεδίαση του ZTAF4. Ο χώρος τοποθέτησης του μέσου εκτύπωσης διαθέτει φωτισμό LED και διαγράμματα με οδηγίες φόρτωσης του ρολού. Επιπλέον, τα σημεία που περιλαμβάνουν εξαρτήματα που απαιτούν χειρισμό διακρίνονται εύκολα αφού διαθέτουν επισήμανση με χρυσό χρώμα. Ο ZTAF4 διαθέτει ένα διπλούμενο κάλυμα ώστε να επιτρέπει την φόρτωση των ρολών, ακόμα και με ελάχιστο χώρο διαθέσιμο στο πλάι του εκτυπωτή. Η δυνατότητα αυτή είναι ιδανική όταν ο διαθέσιμος χώρος είναι περιορισμένος. Επιπρόσθετα, μπορεί κανείς να δει την ποσότητα του μέσου που απομένει μέσα από ένα μεγάλο γυάλινο άνοιγμα. Μια έγχρωμη οθόνη αφής 4,3 ίντσες παρέχει ειδοποιήσεις για την κατάσταση του εκτυπωτή, χρησιμοποιώντας το κατάλληλο χρώμα, καθώς και τη δυνατότητα υποστήριξης μέσω κινούμενων εικόνων ή αλλιώς animations και οδηγιών βήμα προς βήμα ή αλλιώς wizards. Εξάλλου, είναι η ίδια οθόνη που υπάρχει και σε άλλους εκτυπωτές της Zebra, οπότε θα σας είναι ήδη γνωστή. Ο εκτυπωτής ZTAF4 είναι μια κατασκευή εξ ολοκλήρου μεταλλική. Το γεγονός αυτό του προσδίδει μια ιδανική αντοχή σε σκληρά περιβάλλοντα χρήσης και με απαιτήσεις για μεγάλους κύκλους παραγωγής εκτυπώσεων. Τέλος, οι εκτυπωτές της Zebra είναι σχεδιασμένοι γύρω από τα αναλώσιμα της Zebra. Χρησιμοποιώντας τα αναλώσιμα της Zebra με το ZTAF4, μπορείτε να είστε σίγουροι για τέλεια αποτελέσματα σε κάθε εκτύπωση, ανεξάρτητα από τη χρήση. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε τη zebra.com.